Καλησπέρα gamers! ProTroller εδώ και σήμερα θα βγάλουμε ένα ακόμα βίντεο. Αχ, ας πάμε να κάνουμε ένα... Τι είναι αυτό! Πανωσίκο, εσύ είσαι. Γεια σου Πανωσίκο. Έλα να πάμε να παίξουμε ένα παιχνίδι. Η Troller Team. Πάμε σε αυτό που είναι 8 γρήγορα, είναι 23. Λάγκα. 1 minute. Μπήκα. Α, ναι, μπήκες, πού είσαι, έλα εδώ. Γεια. Πάρε και μια γιαγιά. 3 hacker είναι μέσα, όχ Πανωσίκο. Είσαι έτοιμος? Είμαι έτοιμος για όλα. Η Troll Team σε νέες Οι περιπέτειες. δυο τρόλ θα τους σκίσουν όλους. Έλα πάμε. ProTroller Team. Σκοτώνει έναν, με σκοτώνει. Ένα hit. Τον έφαγα. Τον έφαγα. Ω, με bow. Σε βλέπω, φαρμάρω. Άντε Έτσι, γεια. έτσι. Πάμε μαζί. Όχ, με πήρε ανάποδη. Ρε, ένα hit είναι. Ευχαριστώ, ήθελα να μπω. Πίσω μου, μια λίκαινα. Ρε, κοίτα, πα. Ωραία, λίκαινα. Θα Ρε, η άλλη σταματήσει. έκανε 5 kill. 9 kill. Κοίτα πώς σκοτώνουμε ένα. Το σκότωσα. Oh my god. Τον έφαγα. Ω, μια λίκαινα, χακερίνα. Τον έφαγα. Πέθανα. Κι άλλο kill. Κι άλλο kill. Όχι, παραλίγο. Έκανα πόσα kills. Πόσα kills έχεις κάνει? 3. Έλα, έρχομαι να σε βοηθήσω. Γιατί δεν μπήκες ρε με hack, 3 hacker είναι εδώ. Όχι. Σε βλέπω. Όπα, με πήρε ένας. Όπα, κι άλλος θα με παίρνει. Όπα, λάκια. Και κάποιος με μιλάει στο Skype, τώρα δεν μπορώ γιατί θα πεθάνω. Έλα ρε, θα με πέρασε. Έλα ρε hacker. Θέλω να σε φαρμάρω, περίμενε. Φαρμάρω, μη πεθάνει. Ποιος με πήρε? Εσύ. Δεν σε πήρα εγώ. Για λίγο. Όπα. Νίκο, πρέπει να κάνουμε ομαδικότητα. Αυτό δεν είναι ομάδα. Είμαστε τα νουμπάκια της οδού. Ναι, έφαγα ένα. Είμαι πολύ... Έχασα. Α, όχι, τελείωσε. Εγώ έχω 6 kills. Μισό να πάω σε κάποιον να δω ποιος με μιλάει. Γεια σας. Αυτό είναι το δεύτερο της ομάδας Troll Team. ProTroller. Δεν πειράζει, το αλλάζουμε. ProTroller Team. Έλα, πάμε μια selfie. Αν δεν μπορείς, δεν έχεις F5. Α, ναι, έχω λάπτοπ. Κι εγώ έχω laptop. Ναι, εσύ έχεις πληκτρολόγιο, παιδάκι μου. Ω, περίμενε. Πάλι μες στο κενό, ήμαρτον. Ήμαρτον. Με τον άλλον. Πάτα. Άντε, γεια χακερίνα. Μάν μου. Όχ. Είμαι ένα hit. Γιατί εγώ τι είμαι? Έχω κάνει ήδη 3. Πέθανα. Τι πώς μετάνκαρε έτσι? Ξέρεις τι κάνει? Τι? Για 1 εκατοστό. Παλεύουνε τώρα 2 hacker, πηγαίνω κι Έλα, εγώ. σε βοηθάω. Τα. Ναι, βάρα εμένα. Συγγνώμη. Βοήθα. Είναι noob. Με είμαι πήρα. ένα hit. Oh my goodness, πέθανα. Αφού αυτός είναι hacker και έχει πάρει μόνο ένα kill. Τα. Ωραία, μ' αρέσει που δεν με δίνει. Όχι, ένας. Με πήρε. Ωραία, δεν με δίνει bow. Βέλος. Άντε, όλοι με πήρατε, σταματήστε. Τι σου έκανε άλλος εκεί ρε? Τι κάνεις είναι hacker? Ρε ο άλλος με βαράει από πόσα blocks. Βάλε και εσύ hack, ρε. Νίκο, σε βλέπω. Ρε Νίκο. Πίσω σου. Σε βαράει ένα κορίτσι. Χακεράδικο. Παραλίγο. Όχ. Έλα βάρα. One Άντε, kill. γεια. Τούσο. Ω, hacker, χουζούνι. Φαινόταν χουζούνι. Ρε κάνω ομαδικότητα. Ρε πώς σε λένε? Α, παιδιά, μόλις τελειώσει το βίντεο θα πάω εγώ και ο Πανωσίκο να κατεβάσουμε hack.
Γιατί δεν γίνεται άλλο έτσι. Βασικά εγώ, αυτός έχει hack απλώς να με βοηθήσει να το κρεβάσω. Α, ποιος νίκησε? Α, η Χακερίνα. Πώς και έτσι? Γράφουμε 5 λεπτά. Θα φανεί και στο βίντεο. Αλλά δεν πειράζει. Πόσα λεπτά θέλει να το κάνουμε? 9 λεπτά. 9, γιατί για να πούμε και ένα 2. Να μας κάνετε και λίγα like. Να πάνε. Έλα. Έχουμε πολλά ακόμη άτομα. 3. Όπα, ξεκίνησε. Κι εγώ. Όχι ρε, πάλι μες στο λάκκο. Ήμαρτο. Κοριτσί, Χακερίνα, πέθανες. Ξιστά πήγε. Αντι Χακερίνα. Όλα ρε, έλα ρε. Λάγκα ρε. Έχω πολύ lag. Ρε. Ρε. Σε έφαγα. Ναι. Δεν το κατάλαβα. Ξέρεις γιατί? Απλώς εγώ άρχισα να βαράω. Χάκερ. Όπα. Χακερίνα. Νίκο, έλα πίσω. Με πήρε Χακερίνας. Πού βαράει ρε. Γατούλα, έλα εδώ. Έλα. Σου πω. Πού είναι όλοι? Νίκο, σε φαρμάρω. Εγώ παλεύω τώρα τον Assassin. Έλα, είναι assassin. Με έφαγε. Ο Assassin Craft. Τι? Κόλλησαν όλοι. Νίκο. Κοίτα, είμαι πίσω σου. Ναι, ξέρω, πάω να φάω ένα νουμπάκι. Να σου δώσω boost. Ρε, ποιος με βαράει, εσύ? Να σου δώσω boost ήθελα. Ναι, boost. Κατερίνα. Είχα και... Ναι. Α, τη σκότωσα. Όχι, με σκότωσε. Πρότρον. Ρε, μη με βαράς, με το χέρι όπως σε βαράω άμα είναι. Έλα, boost. Ρε! Ναι, βάρα κιόλας. Πάμε τη Χακερίνα. Πάμε. Βασικά εγώ πάω γιατί είμαι λίγο νουμπάκι χωρίς τα hack. Ο άλλος βαράει τη Χακερίνα και εμένα πετυχαίνει. Ρε, δεν μου δίνει άρρος. Τζιμα πήρ. Τον πήρα. Ρε, δεν μου δίνει άρρος. Ρε, Ο Νάζι νίκησε, ο Νάζι να. ρε, πόσο hacker μπορεί να είναι, άμα μπω κι εγώ με hacks. Τώρα με λέει, μπες ρε με hack. Όχι, μπαμ. Όπα, γράφουμε 8 λεπτά. Έλα βγες, πάτα χουμπ. Να τους αποχαιρετήσουμε τους φίλους μας. Ένα survival games. Μπα, δεν προλαβαίνουμε. Θα πατήσεις χουμπ. Ναι. Και πάτα το βέλος πάλι για να τους αποχαιρετήσουμε εκεί. Α, εδώ είσαι. Να πω εγώ το τέλος. Άντε πες το. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, ένα comment, ένα subscribe και να περιμένετε και για άλλα βίντεο. Yes. Μαζί με τον Bro Troller και με Και τον... τον Παναγιώτη. Πανοσχήκο ρε. Κόλλησα! Κόλλησα! Ρε με κόλλησες! Άντε, αντίο, όπως είπαμε, κάντε like! Τσάου!